Έχετε καλέσει το Υπουργείο Παιδείας. Είστε σε γραμμή προτεραιότητας. Παρακαλώ, περιμένετε. Μάλιστα, Γραφείο Υπουργού. Ναι, καλημέρα σας. Γεια σας. Γραφείο Υπουργού Παιδείας. Μάλιστα. Καλημέρα σας, Δημήτρης Βενιέρης λέγομαι. Μάλιστα. Τηλεφωνώ από το δεύτερο δημοτικό σχολείο Κερατσινίου. Ναι. Είμαι δάσκαλος. Είσαι δάσκαλος, ναι. Ναι. Σας τηλεφωνώ γιατί έγινε κάτι το αποτρόπαιο. Τι συνέβη? Έγινε ένα λάθος ασύλληπτο. Ναι. Ανοίξαμε τις κούτες με τα DVD. Ναι. Και είναι 2-3 σε μια κούτα, 2-3 DVD που είναι τσόντες. Μάλιστα. Έγινε λάθος στην κούτα. Τηλεφωνώ να προλάβω το διευθυντή γιατί είναι έξαλλος. Απειλεί θεούς και δαίμονες. Θέλει να καλέσει κανάλια, να πάρει έκταση στο θέμα. Τι να κάνουμε? Ήρθε κούτα με τα DVD, πόσα στον αριθμό, για όλους τους μαθητές, ποια τάξη? Ήρθε για όλους τους μαθητές. Για όλο το δημοτικό. Για όλο το δημοτικό και Όλο ανοίγουμε τάξη. τις κούτες και βλέπουμε το πακέτο έγραφε απ' έξω ιστορία. Το άλλο Ναι. γεωγραφία. Ναι. Και ανοίγουμε την ιστορία και είχε μέσα οι κολλασμένες καλόγριες το ένα. Κατάλαβα. Μονή Καπέλο. Δόκτωρ Π. Ούτσας. Τι να κάνουμε? Για μισό λεπτάκι παρακαλώ. Περιμένω. Ναι, γεια σας. Ναι, γεια σας. Μ' ακούτε, δεν ξέρω, σε ενημέρωσε η κοπέλα, μιλούσα πριν. Ναι, Δημήτρης Βενιέρης λέγομαι, είμαι δάσκαλος στο δεύτερο Κερατσινίου. ναι. Δεν ξέρω, μιλήσατε με την κοπέλα, να σας πω από την αρχή. Πέστε μου, ναι, Έγινε- γιατί είναι πολύ σοβαρό. Έγινε ένα λάθος, κάτι το αποτρόπαιο. Καλά, δεν το μπορώ να το πιστέψω. Δεν Ούτε μπορώ εμείς μπορούσαμε να το πιστέψω. πιστέψουμε. Ούτε εμείς μπορούσαμε Από να το πού ήρθε πιστέψουμε. αυτό? Αυτό είναι σαμποτάζ σίγουρα. Σαμποτάζ είναι. Είναι σαμποτάζ, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν ξέρω, ποιος μπλέκεται κάποιος Καλά, άλλος. δεν το πιστεύω. Από πού σας ήρθε? Ποιος μπορεί να το έκανε το σαμποτάζ, είναι δυνατόν? Τι να πω τώρα, μπορεί να έχει σταλεί από το Υπουργείο τέτοιο πράγμα? Δεν ξέρω, και εγώ δεν πιστεύω, δεν Τι είναι πιστεύω στα δυνατόν? αυτιά μου. Τι διεύθυνση έχει πάνω? Και είναι βούτυρο στο ψωμί του διευθυντή τώρα, γιατί είναι δεξιός. Και θέλει να καλέσει τα κανάλια να δώσει έκταση στο θέμα. Για πέστε μου, τι διεύθυνση έχει από πάνω? Δεν ξέρω, ήταν μαζί σε ένα σωρό με κούτες. Έγραφε απ' έξω ιστορία. Και ανοίγουμε μέσα και βλέπουμε. Δόκτωρ Π. Ούτσας. Ναι, προφέσορ Κάπα Αύλας. Μέχρι 5 είναι σχέση. Κυρία Μαριάννα Best of. Τι είναι αυτά? Και ανοίγουμε μέσα και βλέπουμε την τσόντα. Δεν το πιστεύω. Πώς δεν τα μοιράσαμε στα Τι άλλο παιδιά? θα μας κάνουνε? Δεν ξέρω τι θα κάνουνε και δεν θέλει πολύ να πέσουμε. Αν καλέσει τα κανάλια και γίνει αυτό το θέμα σούσουρο, δεν θέλουμε και πολύ. Και εγώ πήρα να σας προλάβω. Είπα και στην κοπέλα ότι εγώ, εντάξει, επειδή είμαι και μέλος φίλος του Πασόκ, ένιωσα την ανάγκη να προλάβω τον διευθυντή. Μπας και το πες στο προλάβουμε. διευθυντή να το κρατήσει τώρα για να γίνει έλεγχος. Γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σοβαρό και προφανώς είναι σαμποτάζ. Δεν είναι δυνατόν να έχει Δεν ξέρω τώρα ποιος να θέλει το κακό, δεν ξέρω. Εντάξει, καλά είναι πολλοί που θέλουν το κακό. Να δυστυχώς. είναι προβοκάτσια, λέτε. Τι είναι αυτό το πράγμα, είναι δυνατόν, είναι δυνατόν να είναι λάθος αυτό? Η αριστερή, λέτε να είναι. Ποιος να έχει κάνει? Τώρα τι να πούμε Το τώρα, κουκουέ. ποιος μπορεί Δεν να ξέρω, έχει δεν κάνει. ξέρω. Ναι. Είναι Για τρομερό. πέστε μου λίγο τα στοιχεία σας. Τι να κάνω? Δημήτρης Βενιέρης λέγομαι. Είμαι στο δεύτερο δημοτικό Ναι, Κερατσινίου. μισό λεπτό λίγο γιατί είναι υπουργός, μισό λεπτό. Ναι, περιμένω. Πείτε και στην κυρία Υπουργό. Άννα. Μισό λεπτό, Δώστε μου σας παρακαλώ τα στοιχεία σας. Δημήτρης Βενιέρης. Ναι. Δεύτερο δημοτικό σχολείο Κερατσινίου. Τηλέφωνο. 697 50. Ό,τι χρειαστείτε σε μένα, γιατί ο διευθυντής Ωραία, ναι. θέλει να το βγάλει το θέμα έξω στα κανάλια. Άπαπα, ναι. Κύριε Βενιέρη, πάρτε λίγο την κυρία. Σας ευχαριστώ. Περιμένω να. Ναι, κύριε Βενιέρη. Ναι, πείτε μου. Καλά, αυτό είναι πολύ σοβαρό. Θα τα κρατήσετε τώρα γιατί προφανώς προβοκάσει. Να τα κρατήσω κάπου στην άκρη. Κρατήστε στην άκρη. Ναι, Το και πώς θα πέστε προλάβω το διευθυντή δεν ξέρω. Καλά, τώρα είναι δυνατόν να κάνει τέτοια γελιότητα. Μετά θα έχει επιπτώσεις ο διευθυντής. Θα του πείτε ότι θα έχει επιπτώσεις αν κάνει τέτοιο πράγμα. Τι επιπτώσεις τώρα, άμα καλέσει τα κανάλια. Αν καλέσει τα κανάλια, σοβαρά μιλάτε, πάει υλικό για το σχολείο και θα καλέσει τα κανάλια. Τώρα δεν ξέρω αν θα τον νιάξει. Άμα έρθει το κανάλι εκεί πέρα, εμείς θα έχουμε μεγαλύτερη ζημιά, γιατί εμείς κινδυνεύουμε να πέσουμε. Αυτός δεν τον νοιάζει, βούτυρο στο ψωμί του είναι. Όχι. Ενημερώσατε. Θα του πείτε Ναι. ότι ενημερώθηκε υπουργός και θα έχει επιπτώσεις αν κάνει οποιαδήποτε δημοσιοποίηση. Το είπατε. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα για να κάνει τέτοιο πράγμα. Πάρα πολύ σοβαρό. Θα κινήσουμε όλη την νόμιμη διαδικασία. Γιατί αυτό είναι σίγουρα υλικό προβοκάτσιας. Πέστε του για να τρομάξει. Να το πω έτσι λέτε. Βεβαίως. Πέστε του Να για σ- να τρομάξει ότι αν κάνει οτιδήποτε, η υπουργός θα κινήσει όλη την νόμιμη διαδικασία. Δεν επιτρέπεται να το κάνει αυτό. Εσείς έχετε ενημερώσει την Υπουργό? Τώρα μόλις. Α, ξέρει. Τώρα που μιλούσαμε πήρε για άλλο λόγο υπουργός. Δεν το ξέρω τι ήξερε να προφανώς. κάνω, είμαι και σε πανικό, δεν ξέρω. Με αυτό το πράγμα να έρθουν τσόντες στα παιδιά, ευτυχώς που δεν πήγαν στα χέρια τους, που τα προλάβαμε εμείς και δεν τα μοιράσαμε. Λοιπόν, προλάβετε το διευθυντή. Θα κοιτάξω, θα κάνω ό,τι να είναι. Προλάβετε το Είμαι κι εγώ διευθυντή. να σκάσω, καταλαβαίνετε. Εντάξει, προλάβετε το διευθυντή. Είμαστε παιδαγωγοί. Δεν είναι δυνατόν αυτά τα πράγματα να φτάνουν στα δικά μας χέρια και να τα δίνουμε στα παιδιά. Τέλος πάντων, καταλαβαίνω, δεν φταίει το Υπουργείο βεβαίως. Τώρα είναι δυνατόν το Υπουργείο να έχει κάνει τέτοιο. Απλά δέστε ακριβώς τι λέει, τι είναι πάνω. Απλά και φοβάμαι σας δίνω- μήπως δεν είναι προβοκάτσια και λόγω Είναι προχειρότητας. προβοκάτσια, σίγουρα δεν είναι προχειρότητα αυτό, κύριε Βενιέρη. Δεν είναι δυνατόν να γίνει αυτό τώρα. Είναι δυνατόν. Να είστε καλά. Εντάξει, και Λοιπόν, δεν ξαναμιλάμε. αν τύχει κάτι, σας παίρνω.